Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κυριακάτικο φαγητό, ωραίο, χοιρινό στο φούρνο με πατάτες. Λοιπόν, εύκολη συνταγή, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση, τη συνταγή και τα υλικά. Έχω βρει ωραίο κρέας, είναι το εσωτερικό από μπούτι χοιρινό, θα το κόψω κομμάτια. Λοιπόν, το έχουμε κόψει κομμάτια. Θα το βάλουμε σε μια γάστρα. Αν δεν έχετε γάστρα μπορείτε να το βάλετε σε ταψί. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις και πάμε τώρα να μαρινάρουμε το κρέας μας. Ρίχνουμε 50 με 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Δεν ρίχνουμε πολύ τώρα, γιατί θα ρίξουμε κι άλλο πιο μετά. Έτσι, θα βάλουμε πιπέρι. Θυμάρι. Καπνιστή πάπρικα. Περίπου μία κουταλιά της σούπας. Μουστάρδα. 2 κουταλιές της σούπας. Λεμόνι. Του κάνουμε ένα μασαζάκι. Εάν έχετε χρόνο το αφήνετε 5-10 λεπτά, 20, να μπορέσουν να ανακατευθούν λίγο τα αρώματα και εμείς θα συνεχίσουμε τώρα με τα υπόλοιπα υλικά. Αφήνουμε τη γάστρα στην άκρη και πάμε να κόψουμε ένα κρεμμύδι. Δεν το θέλουμε ψιλοκομμένο, όλα τα υλικά μας τα θέλουμε κομμένα σε φέτες. Αυτά θα λιώσουν στο ψήσιμο. Όπως είναι τα ρίχνουμε όλα μέσα, έτσι δεν χρειάζεται να κάνετε κάποια ειδική σκόρδο, 3-4 σκελίδες σκόρδο. Πιπεριές φλωρίνης θα του δώσει πάρα πολύ ωραία γεύση και χρώμα. Όσο εμείς κόβουμε, το κρέας μας μαρινάρεται. Λοιπόν, λίγα ντοματίνια. Τέσσερις πλυμμένες πατάτες. Είναι από τα πιο εύκολα φαγητά. Εφόσον λοιπόν βάλαμε τα υλικά μας όλα μέσα, ανακατεύουμε. Πάμε τώρα να τελειώσουμε με τα μπαχαρικά μας.
Θα βάλουμε λίγο λεμονάκι ακόμα. Το σύνολο είναι ένα λεμόνι μεσαίο, όχι πολύ μεγάλο. Εντάξει. Λίγο ελαιόλαδο. Σύνολο ελαιολάδου είναι 150 γραμμάρια με 200. Καπνιστή πάπρικα. Αλάτι βέβαια. Πιπέρι. Θυμάρι ή ρίγανη, ό,τι έχετε. Προσθέσουμε λίγο νερό, περίπου μισό ποτήρι, όχι παραπάνω, μισό ποτήρι του νερού, έτσι. Θα σκουπίσουμε τη γάστρα μας και εφόσον λοιπόν έχει ζεσταθεί ο φούρνος μας, θα το σκεπάσουμε και θα το βάλουμε μέσα να ψηθεί για 2 ώρες. Εντάξει. 2 ώρες μετά, πάμε να δούμε. Κοιτάξτε ζουμάκι που έχει βγάλει. Λιώμα έχει γίνει. Λοιπόν, δεν μου το ανακατεύετε καθόλου. Το μόνο που θέλω να κάνετε είναι να πάρετε 2 πετσετούλες και να κάνετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ξαναβάζουμε πάλι 180 βαθμούς αυτή τη φορά, να ροδίσουν, να πάρουν καλά χρώμα και να φύγει λίγο η υγρασία. Μισή ώρα μετά, κοιτάξτε, έχει πιει το ζουμάκι, έχει μείνει μόνο αυτό που θέλουμε. Βλέπετε. Τι θα κάνουμε? Εδώ έχω 200 γραμμάρια γραβιέρα, θα την ρίξουμε από πάνω. Θα το ξαναβάλουμε τώρα για 5 λεπτά στο φούρνο να λιώσουν λίγο τα τυριά και είμαστε έτοιμοι για να σερβίρουμε. Λοιπόν, έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο, έτσι. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!